Τώρα μπαίνουμε στην διαδικασία του να πάρουν το λόγο οι συνάδελφοι βουλευτές οι οποίοι έχουν ζητήσει και έχουν εγγραφεί. Παρακαλώ να έρθει στο βήμα ο συνάδελφος κ. Ανδρέας Μαρίνος. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η ελληνική κοινωνία δοκιμάζεται εδώ και 4 χρόνια από μια πρωτοφανή σε ένταση και έκταση χρηματοπιστωτική κρίση. Πολλοί συμπολίτες μας στην περίοδο της ευμάρειας δανείστηκαν με κύριο ζητούμενο την αγορά πρώτης κατοικίας. Κανείς δεν μπόρεσε να προβλέψει τι θα ακολουθούσε. Και δυστυχώς αυτό που επακολούθησε ήταν πέραν των δυνατοτήτων των περισσότερων δανειοληπτών. Ένα μέρος αυτών προχώρησε εσπεσμένα σε διακανονισμό με τους δανειστές του, διότι έβλεπε τον κίνδυνο του πληστηριασμού πρώτων πυλών. Έπειτα ήρθε ο νόμος Κατσέλη, ένας νόμος που έβαλε προσωρινά φρένο στις κατασχέσεις της πρώτης κατοικίας. Δυστυχώς όμως, με αυτόν τον τρόπο το πρόβλημα δεν λυνόταν, αλλά απλά το μεταθέταμε, αφού η ισχύς του νόμου είναι μέχρι τις 31 του 2013. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, χρυσώναμε το χάπι στους δανειολήπτες χωρίς να τους εξασφαλίζουμε θεραπεία. Τελικά παρέρχεται ο χρόνος ισχύως του νόμου, οι τράπεζες δανειστές ανακεφαλοποιήθηκαν για δάνεια και χρέη, τα οποία εν πολλοίς οι ίδιες δημιούργησαν, χωρίς ωστόσο η ανακεφαλοποίηση να περνά στους πραγματικούς πελάτες δανειολήπτες, από τους οποίους συντηρούνται και λειτουργούν. Συμπερασματικά, αναφερόμαστε σε μια πραγματική αφέμαξη του μικρομεσαίου Έλληνα δανειολήπτη. Και ξαναλέω, ενός δανειολήπτη που δανείστηκε για να βελτιώσει το βιωτικό του επίπεδο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αξιότιμοι κύριε Υπουργέ, το παρόν σχέδιο νόμου κινείται στην σωστή κατεύθυνση, δεν λύνει όμως το πρόβλημα, αφού μέρα με την μέρα γονατίζει η πλειοψηφία των ελληνικών οικογενειών κάτω από την συρρίκνωση του εισοδήματός τους και τον πολλαπλασιασμό των υποχρεώσεων τους. Τα κριτήρια επιλογής των δικαιούχων του νόμου είναι μεν σαφή και ορθά τεκμηριωμένα, από την άλλη πλευρά όμως είναι περιοριστικά, κάτι το οποίο εν τέλει δεν θα επηρεάσει τόσο θετικά όσο περιμέναμε την ελληνική κοινωνία. Και τονίζω πως δεν αναφέρομαι στις ευεργετικές ρυθμίσεις που έχουν οριοθετηθεί από το παρόν νομοσχέδιο, αλλά σε πολύ μεγαλύτερο αριθμό ελληνικών νοικοκυριών που έπρεπε να απευθύνεται. Θεωρώ πως επειδή η παροχή διευκόλυνσης μπορεί με πιο διευρυμένα κριτήρια να αποτελέσει μοχλό επανεκκίνησης της οικονομίας, μια οικονομίας που έχει μπει στο γύψο εδώ και χρόνια λόγω των χρεών και της έλλειψης ρευστότητας στην αγορά, πρέπει λοιπόν άμεσα να δώσουμε την ευκαιρία στους συμπολίτες μας να ανασάνουν και να ενταχθούν ξανά στον κύκλο της πραγματικής οικονομίας και του κανόνα της αγοράς και της ζήτησης. Ωστόσο, με δεδομένο ότι αυξάνονται με γεωμετρική πρόοδο οι υποθέσεις υπερχρεωμένων δανειοληπτών, το παρόν νομοσχέδιο καθίσταται αναγκαίο να γίνει πιο αποτελεσματικό. Και τι εννοώ? Ο νόμος θα πρέπει να συμπεριλάβει και τους ελεύθερους επαγγελματίες, αλλά και τους μικρούς επιχειρηματίες, οι οποίοι αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της κοινωνίας μας και πλέον με τα σημερινά δεδομένα αδυνατούν να ανταπεξέλθουν στις οικονομικές τους υποχρεώσεις. Επιπροσθέτως, χρειάζεται να υπάρξουν τροποποιήσεις σχετικά με την ελάχιστη καταβολή της μηνιαίας δόσης, ώστε να μπορούμε να μιλάμε για πραγματική αναλογία με τα εισοδήματα του εκάστοτε οφειλέτη δανειολήπτη. Πώς, κυρίες και κύριοι βουλευτές, οι άνθρωποι που έχασαν τις δουλειές τους σε μια νύχτα θα εξακολουθήσουν να αποπληρώνουν το δάνειο που είχαν πάρει? Πώς ένας υπάλληλος οικογενειάρχης, ο οποίος στην αυριανή μετακομίζει βιαίως στο χώρο της ανεργίας, μπορεί να σιτήσει την οικογένειά του με το επίδομα ανεργίας και ταυτόχρονα να ανταπεξέρχεται και στο δανειό του? Μπορεί αυτός ο άνθρωπος τελικά να παραμείνει ενήμερος στις δανειακές του υποχρεώσεις? Μπορεί να ρυθμίσει τις ωφελές του? Μπορεί να ζήσει την οικογένειά του? Δεν χρήζει βοήθειας? Δεν είναι αυτός ο οποίος έχει την ανάγκη της προνοιακής πολιτικής?
σε ποιον θα πρέπει εν τέλει να ενσκύψει το κοινωνικό κράτος? Πολλοί δανειολήπτες έτρεξαν να κάνουν ρυθμίσεις δανείων με επιμήκυνση χρόνου αποπληρωμής του και βρέθηκαν να χρωστούν συνολικά και δεύτερο σπίτι με αυτόν τον τρόπο. Άλλοι πάλι, κάνοντας δεύτερη και τρίτη ρύθμιση, βρέθηκαν να χρωστούν διπλάσιο σχεδόν ποσό από αυτό που δανείστηκαν λόγω των υψηλών επιτοκίων. Δεν υπάρχει άλλη λύση για τα κόκκινα δάνεια από την ταυτόχρονη μείωση με την επιμήκυση και τη μείωση των επιτοκίων. Και αυτό διότι ένα δάνειο το οποίο είχε εξυπηρετηθεί στο ήμιση του χρόνου αποπληρωμής του κατά την έναρξη της κρίσης έχει αποδώσει τα έξοδα στην τράπεζα, τους στόχους και ένα μεγάλο μέρος του κεφαλαίου. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, οι ελληνικές τράπεζες δανείζονται από την Κεντρική Τράπεζα με επιτόκιο 0,5 έως 1%. Το να ζητούν αυτές σε περίοδο κρίσης 6, 7 και ακόμη παραπάνω είναι παράλογο και αδύνατο να εξυπηρετηθεί από τους δανειολήπτες. Τελειώνοντας, υπερψηφίζω το παρόν σχέδιο νόμου, ευελπιστώντας ότι θα ανακουφίσει ένα μέρος του ελληνικού λαού και με την προσδοκία πως όπου υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης θα μπορέσετε να προχωρήσετε στις αναγκαίες τροποποιήσεις. Επίσης, ιδιαίτερα με χαροποιεί το γεγονός ότι έρχεται ευνοϊκή ρύθμιση για τα μη εξυπηρετούμενα ενυπόθηκα δάνεια των αγροτών προς την Αγροτική Τράπεζα, η οποία τελεί σε καθεστώς ειδικής εκαθάρισης, το οποίο ευελπιστώ να κατατεθεί άμεσα από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, διότι αφορά την πιο νευραλγική κοινωνική ομάδα που δεν είναι άλλη από την ελληνική αγροτιά, που από αυτή περιμένουμε σε μεγάλο βαθμό να συμβάλλει αποφασιστικά στην επανεκκίνηση της οικονομίας μας με τον πρωτογενή τομέα βασικό μοχλό στην προσπάθεια αυτή. Πιστεύω ότι θα δώσει λύση για πάνω από 100.000 δάνεια αγροτών ύψους 1 δισεκατομμυρίων ευρώ. Ευχαριστώ πολύ.